Ετοιμάσαι τώρα, τώρα. Τώρα, παίρνουνε θέση. Παίρνουνε θέση. Τώρα, έλα, έλα, ακούς. Έλα, φυσάνε τώρα, έτοιμοι, φύγανε. Άκου. Ακούς. Τα αέρια, εντάξει Γιώργο. Εγώ πάω πίσω από τα αέρια, δεν ξέρω εσείς γιατί πάτε πίσω. Εψιλοξεκουφαθήκαμε, αλλά συνεχίζουμε. Μαλάκα. Μπορούμε να έχει χθες και σήμερα και πρωί. Το ξέρω, αλλά δεν είναι μέσα στο λιμάνι, είναι σε άλλο λιμάνι. Μάλλον. Εντάξει! Γιώργος Κάπρη, έγινε Γιώργο.